ο λαός Πελοποννήσου φαίνεται πλέον ξεκάθαρα ότι εκτίμησε και την παρουσία μας και την προσπάθειά μας, αναγνώρισε το έργο μας και έτσι λοιπόν, όπως καλά είπες, την προηγούμενη Κυριακή έδωσε πραγματικά μια μεγάλη διαφορά, όπως όλοι είδαμε, μεταξύ σε εμάς και στον δεύτερο. Συνεχίζουμε, είναι πιο σημαντικό η επόμενη Κυριακή, η οποία ακολουθεί. Την επόμενη Κυριακή πρέπει ο κόσμος να κρίνει και να συγκρίνει μεταξύ των έργων της παράταξης Τατούλη και της λασπολογίας και της αερολογίας της παράταξης Βουδούρη. Καλό τους συμπατριώτες Μαρκάδες να δώσουν ένα βροντερό παρόν με την παρουσία τους και κυρίως με την ψήφο τους την επόμενη Κυριακή, ώστε να μπορέσουμε κι εμείς, σαν παράταξη, σαν Νέα Πελοπόννησο, να έχουμε δυνατή φωνή, ηχηρή φωνή προς τα κέντρα εξουσίας, ώστε να διεκδικήσουμε πιο πολλά πράγματα για τον τόπο μας, για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε το έργο μας, το οποίο τώρα έχει ξεκινήσει και φαίνεται, γιατί έτσι θέλουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε στον τόπο μας, για να μπορέσουν να γίνουν εκείνες οι συνθήκες και προϋποθέσεις να μένουν τα παιδιά μας στον τόπο μας, όπως είναι το σύστημά μας. Ποιο θεωρείτε ότι είναι το διακύβευμα των εκλογών της 25ης Μαρτίου και βέβαια αν τι ζητάτε από τον κόσμο να κάνει που δεν ψήφισε εσάς την πρώτη Κυριακή και βέβαια που μπορεί να ανήκει και σε άλλους ίσως κομματικούς χώρους γιατί βλέπουμε ότι από πλευράς του κυρίου Βουδούρη στην ανακοίνωση που εξέδωσε κάνει λόγο για μνημόνιο και αντιμνημόνιο. Για μας το διακύβευμα εδώ δεν είναι αυτό που αναφέρεις, μνημόνια διμνημόνια. Για μας είναι καθαρά τοπικές εκλογές, είναι αυτοδιοικητικές εκλογές, είναι περιφερειακές εκλογές. Και όλοι ξέρουμε πόσο σημαντική είναι αυτή μέσω Καλλικράτη η περιφερειακή διοίκηση. Από εκεί ξεκινάει πραγματικά το μεγαλύτερο κομμάτι της ανάπτυξης στον τόπο μας. Πρέπει λοιπόν οι κάτοικοι της Πελοποννήσου, οι Πελοποννήσιοι πολίτες, να κρίνουν με στοιχεία αυτοδιοικητικά και όχι κομματικά. Εγώ καλώ από το βήμα αυτό όλους. Και αυτούς που μας ψήφισαν, κυρίως αυτούς που δεν μας ψήφισαν την πρώτη Κυριακή, να έρθουν στις τάξεις μας, να στρατευτούμε όλοι μαζί για το καλό του τόπου μας. Η αποχή είναι κυρίως πλασματική. Αν δει κάποιος τους εκλογικούς καταλόγους των διαφόρων εκλογικών τμήματων, θα δει ότι μέσα περιέχονται πολλά άτομα τα οποία ζουν στο εξωτερικό μόνιμα. Και επειδή η Πελοπόννησος έχει πολλούς μετανάστες, υπάρχουν τα ονόματά τους και έτσι η αποχή λοιπόν είναι συγκεκριμένη. Ένας άλλος παράγοντας είναι ότι η Πελοπόννησος έχει πολλούς ετεροδημότες οι οποίοι ζουν στην Αθήνα και τώρα επειδή υπάρχει αυτή η οικονομική κρίση, κάποιοι επέλεξαν ίσως να κατέβουν τη δεύτερη Κυριακή που είναι και οι ευρωεκλογές. Και ένα τρίτο που έχω να πω, ότι πρέπει μια φορά στο κάθε τόσο να συμμετέχουμε σε εκλογές. Άλλωστε, αφού θέλουμε να έχουμε δημοκρατία σε αυτή τη χώρα και όλοι κοπτόμαστε για δημοκρατία, πρέπει λοιπόν να θυσιάζουμε τον εαυτό μας τουλάχιστον μια φορά κάθε 4 χρόνια, κάθε 3 χρόνια, όταν έχουμε εκλογές, να συμμετέχουμε σε εκλογές και να μην έχουμε μόνο απαιτήσεις από το κράτος, αλλά έχουμε και κάποιες υποχρεώσεις. Κυρίως οι νέοι άνθρωποι, και εδώ θέλω να αναφερθώ ότι παρατηρήθηκε μάλιστα να μην έχουν πάει να στελεχώσουν τις εφορευτικές επιτροπές. Είναι μια πολύ κακή εικόνα αυτή. Πρέπει οι νέοι άνθρωποι, οι οποίοι συμμετέχουν σε εφορευτικές επιτροπές, τουλάχιστον μια φορά στα 4 χρόνια, να θυσιάζουν μία από τις μέρες τους και να ασχολούνται και με τη διαδικασία των εκλογών. Και ένα άλλο που θέλω να ρωτήσω είναι αν θεωρείτε ότι το γεγονός ότι έχουμε και τις ευρωεκλογές που η ψήφος είναι διαφορετική και αν μπορεί να επηρεάσει το αποτέλεσμα για την περιφέρεια Πελοποννήσου. Όχι, τονίζω για μια ακόμη φορά δυνατά και καλό τους συμπατριώτες μου, Αρκάδες κυρίως που με ακούνε αυτή τη στιγμή, να ψηφίσουν με κριτήρια αυτοδιοικητικά, να ψηφίσουν για το έργο μας που ήδη φαίνεται σε όλη την Αρκαδία, σε όλη την Πελοπόννησο, να απορρίψουν όλους αυτούς τους λασπολόγους, αερολόγους οι οποίοι προσπαθούν να εφαρπάξουν την ψήφο τους και να εκτιμήσουν πραγματικά με δικά τους κριτήρια, δεν τους λέω να ψηφίσουν εμάς, απλώς αμερόληπτοι και αντικειμενικοί να αποφασίσουν ποιο είναι το καλό του τόπου μας. Το καλό του τόπου μας, η δική μου πρόταση είναι ότι είναι η παράταξη της Νέας Πελοποννήσου και του Πέτρου Τατούλη. Είμαστε οι άνθρωποι οι οποίοι πάντοτε ήμασταν κοντά τους, πάντα είμαστε και θα είμαστε κοντά τους.